Γεια σας και καλώς ήρθατε. Είμαι η Γογό και σήμερα ετοιμάζουμε νηστίσιμα κουλουράκια πορτοκαλιού. Τα υλικά όπως πάντα θα τα βρείτε και στην περιγραφή. Πρώτα στον κάδο του μίξερ προσθέτουμε το ελαιόλαδο και τη ζάχαρη και τα χτυπάμε μέχρι να διαλυθεί η ζάχαρη. Η δόση αυτή βγάζει 4 με 5 ταψιά κουλούρια, οπότε αν δεν θέλετε να κάνετε τόσα πολλά μπορείτε να το προσαρμόσετε στη μισή δόση. Εκτός κάμερας είχα βάλει ένα μπρίκι με νερό, ένα στικ κανέλας και μερικά καρφάκια γαρίφαλο να βράσει. Αυτό θα το χρειαστούμε λίγο αργότερα. Στη συνέχεια θα χρειαστούμε ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Προσθέτουμε το ξύσμα στον κάδο του μίξερ. Έπειτα θα χρειαστούμε ένα ποτήρι χυμό πορτοκάλι, οπότε στίβουμε όσα πορτοκάλια χρειάζονται. Τον χυμό αυτό θα το χωρίσουμε σε 2 ποτήρια. Μισό στο ένα ποτήρι και μισό στο άλλο. Στο ένα ποτήρι θα διαλύσουμε τη σόδα και στο άλλο την αμμονία και θα τα προσθέσουμε και τα δύο μέσα. Θέλει λίγη προσοχή σε αυτό το σημείο γιατί και τα δύο μείγματα αφρίζουν. Βάζουμε το μείγμα να χτυπηθεί και θα σουρώσουμε το νερό με την κανέλα και το γαρίφαλο για να το προσθέσουμε και αυτό μέσα. Τώρα προσθέτουμε το μπέικιν στο αλεύρι και θα αρχίσουμε σταδιακά να το προσθέτουμε και αυτό στο μείγμα. Καλό θα είναι για να μην ζοριστεί το μίξερ σας, όταν το μείγμα αρχίζει να σκληραίνει, να το αποσύρετε από το μίξερ και να συνεχίσετε με το χέρι. Επειδή κάθε αλεύρι διαφέρει, μπορεί να χρειαστείτε από 1,5 έως 2 κιλά. Εμένα πήρε ακριβώς ένα 700. Ζυμώνουμε μέχρι να έχουμε ένα ωραίο εύκλαστο ζυμάρι που δεν κολλάει στα χέρια. Όπως σας είπα, η δοσολογία είναι αρκετά μεγάλη. Μπορείτε επίσης, αν θέλετε,
να βγάλετε το ζυμάρι από το γάδο του μίξερ και να το δουλέψετε και λίγο πάνω στον πάγκο. Κάτι το οποίο ξέχασα να πω είναι ότι αν θέλετε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και λίγο σουσάμι στα κουλουράκια. Μπορείτε να φτιάξετε πλεξούδες ή στρογγυλά κουλουράκια ή ακόμα να χρησιμοποιήσετε και κουπάτ. Θυμηθείτε μόνο ότι όσο το ζυμαράκι μένει θα γίνεται δυσκολότερο να δουλευτεί. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς τις αντιστάσεις και 23 με 25 λεπτά. Εδώ σας δείχνω και μερικά κουλουράκια που έφτιαξα με κουπάτ. Ένα μικρό tip είναι ότι τα κουλουράκια που φτιάχνετε με κουπάτ μπορείτε να τα γεμίσετε με μαρμελάδα ή σοκολάτα και να τα κάνετε σαντουιτσάκια. Και ορίστε το τελικό αποτέλεσμα. Ιδανικά για τον καφέ, για κολατσιό ή για ό,τι άλλο θέλετε. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας και ελπίζουμε να τα ξαναπούμε σύντομα. Γεια σας!